Αχ, δεν μπορώ, θα μου σπάσει το κεφάλι. Μην υπερβάλλεις, αφού δεν διαβάζεις ούτε 5 λεπτά, Λουτσία. Η δική μου τεχνική διαβάσματος είναι να σκέφτομαι εκείνο το αγόρι που θα είναι μόνο του το καλοκαίρι. Ο Καΐτο χωρίς εμένα, αυτό ούτε να το σκέφτεσαι. Λοιπόν, το τετράγωνο της υποτείνουσας ισούται με το άτομο. Νομίζω πως το πίεσε σοβαρά. Όταν βάζει κάτι στο μυαλό της, το πετυχαίνει. Παρεμπιπτόντως κάνουν. Τι διαβάσει με τόσο μεγάλη προσήλωση? Ένα ειδικό άρθρο για τα μέρη που μπορείς να βρεις αγόρι. Θέλεις να το δεις? Δεν ενδιαφέρομαι. Ευχαριστώ. Καλά. Εγώ θέλω να το δω. Λουτσία, εσύ δεν αποστήριζες κανόνες. Πού είναι η δύναμη της θέλησής σου? Το ξέρω, αλλά θα μπορούσα να πάω σε αυτά τα μέρη με τον Καΐτο. Θέλω να το δω. Έχεις απόλυτα δίκιο. Έλα να ρίξει μια ματιά. Εντάξει. Να σου πω, Χάνον. Ένα διάλειμμα θα κάνει. Α, κοίτα, το σοου με τα πυροτεχνήματα. Ναι, είναι τέλειο. Αλλά κοίτα και αυτή τη σούπερ ρομαντική κρουαζιέρα κάτω από τα αστέρια. Ο Τάρο μου και εγώ σε κρουαζιέρα. Εγώ θα αρκεστώ στο θεματικό πάρκο. Με τον Καΐτο φυσικά. Δεν το πιστεύω. Μα τι σκεφτόνται αυτές οι δύο? Ο Καΐτο κι εγώ και ο Καΐτο. Οι δύο μαζί να περνάμε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Καΐτο. Λουτσία. Τι καλά! Συγγνώμη που διακόπτω. Τι έπαθες, Χίπο, με έκοψες πάνω στο καλύτερο. Εξήγησέ μου αυτό το καλύτερο. Ποιο μέρος των μαθηματικών είναι το καλύτερο για σένα, δεσποινής Λουτσία? Εμένα δεν με κοροϊδεύεις. Καλώς! Γιατί να συνεχίσω να προσποιούμε, θέλω να διασκεδάσω. Το καλοκαίρι είναι εδώ, δεν το νιώθεις κι εσύ, Χίπο? Εδώ στο μυαλό σου? Φυσικά, γι' αυτό δεν μπορώ να πάψω να σκέφτομαι διασκεδαστικά πράγματα. Ανυπομονώ να έρθουν οι διακοπές. Αχ, Χάνον, την έχουμε χάσει αυτή τη μάχη. Εμείς προσπαθήσαμε, αλλά ήταν όλα μάταια. Έλα, πάμε. Εντάξει. Καλοκαίρι! Αφήστε με επιτέλους.